το χαμόγελο του παιδιού με αφορμή τη δημοσιοποίηση περιστατικών σεξουαλικής κακοποίησης παιδιών και ενηλίκων αλλά και σχετικών καταγγελιών που λαμβάνει καθημερινά, ενημερώνει το κοινό ότι συνεχίζει εντατικά τον αγώνα, τον οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και 25 χρόνια, τονίζοντας την επιτακτική ανάγκη λήψης άμεσων μέτρων για την ενίσχυση της πρόληψης αλλά και της καταπολέμησης της μάστιγας της σεξουαλικής κακοποίησης. Έτσι, στο πλαίσιο αυτό, συνεχίζεται η πανελλαδική καμπάνια «Μένει μυστικό», η οποία πραγματοποιείται με στόχο την ενημέρωση αλλά και την ευαισθητοποίηση των συμπολιτών μας γύρω από το φαινόμενο της σεξουαλικής κακοποίησης. Για να μιλήσουμε για την καμπάνια αυτή αλλά και για την περαιτέρω δράση του χαμόγελου του παιδιού, φιλοξενούμε σήμερα στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του TV Ροδόπη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης την ψυχολόγο του οργανισμού, κυρία Ιωάννα Χαρδαλούπα. Κυρία Χαρδαλούπα, να σας καλησπέρισουμε. Καλησπέρα, καλησπέρα και σε εσάς και στους τηλεθεατές. Μένει μυστικό, λοιπόν, είναι η πανελλαδική εκστρατεία ενάντια στην σεξουαλική κακοποίηση των παιδιών από το χαμόγελο του παιδιού. Να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες για την καμπάνια αυτή και να τονίσουμε φυσικά τη σημαντικότητα του στόχου της. Βεβαίως, πρόκειται για μια πανελλαδική εκστρατεία που εδώ και αρκετά χρόνια έτσι τρέχει ο οργανισμός, που όπως προείπατε έχει ως στόχο φυσικά και την ενημέρωση αλλά και την ευαισθητοποίηση των πολιτών, παιδιών, ενηλίκων, της εκπαιδευτικής κοινότητας, όλων των πολιτών απέναντι σε τέτοιου είδους θέματα, ενάντια στην κακοποίηση και ειδικότερα σεξουαλική κακοποίηση. Επειδή πολύ συχνά λοιπόν μπορεί να παραμείνει μυστικό, θέλουμε να μην μένει μυστικό και τα παιδιά και οι ενήλικες που έχουν υπόψη τους να μπορούν να μιλήσουν. Μάλιστα. Ποιοι παράγοντες, κυρία Χαρδαλούπα, παίζουν σημαντικό ρόλο στην πρόληψη της παιδικής κακοποίησης? Είναι πολύ σημαντικό τόσο τα παιδιά όσο και οι ενήλικες να γνωρίζουν τους τρόπους με τους οποίους μπορούν να προστατευτούν από πριν. Γιατί ξέρετε, πολύ συχνά σε τέτοιες περιπτώσεις τα παιδιά δυσκολεύονται πολύ να μιλήσουν αν έχουν βιώσει σεξουαλική κακοποίηση, ακόμα και οι ενήλικες. Μπορεί λοιπόν να μην μιλήσουν γιατί φοβούνται, γιατί ντρέπονται, γιατί θεωρούν ότι δεν θα τα πιστέψουμε ή ότι δεν θα τα καταλάβουμε. Γι' αυτό λοιπόν όλοι εμείς που ακούμε τα παιδιά ή τα παιδιά από την ίδια τη θέση που έχουν, είτε έχουν βιώσει είτε όχι, θα πρέπει να ενημερώνονται για αυτά τα θέματα από ανθρώπους που μπορούν να βοηθήσουν, όπως είναι και ο φορέας μας, το χαμόγελο του παιδιού, που και σε επίπεδο πρόληψης, αντιμετώπισης και θεραπείας μπορεί να τα βοηθήσει, αλλά και να ενισχύσουμε πολύ την εκπαιδευτική κοινότητα, όπου μετά την οικογένεια, αμέσως μετά είναι στην πρώτη γραμμή για να αντιλαμβάνονται τέτοιου είδους καταστάσεις. Επομένως, θα λέγουμε ότι όχι μόνο σαν τμήμα, αλλά και σαν οργανισμός, η πρόληψη, δηλαδή το να μαθαίνουμε από πριν, να γνωρίζουμε πώς να προστατευόμαστε, είναι ζωτικής σημασίας. Ποιες είναι οι πηγές βοήθειας την οποία έχουν στην διάθεσή τους και τα θύματα αλλά και γνώστες τέτοιων περιστατικών κακοποίησης ώστε να γνωστοποιήσουν ένα συμβάν ή να λάβουν βοήθεια? Όπως σας είπα και πριν, ο οργανισμός μπορεί να βοηθήσει ολιστικά και στα τρία αυτά επίπεδα. Σε επίπεδο πρόληψης λοιπόν μπορούμε να κάνουμε διαδραστικές παρεμβάσεις πρόληψης στα σχολεία, που απευθύνονται και σε μαθητές-μαθήτριες, έχοντας και σύμφωνο συνεργασίες με το Υπουργείο Παιδείας και έγκριση των εκπαιδευτικών μας προγραμμάτων σχετικά με τέτοιου είδους θέματα. Επίσης, ακριβώς για τις ίδιες θεματικές, αλλά και για άλλες, μπορούμε να ενημερώσουμε και την εκπαιδευτική κοινότητα και προσωπικό ψυχικής υγείας και γενικότερα να γίνονται ενημερώσεις με ακριβώς αυτές τις θεματικές. Σε επίπεδο παρέμβασης, δεχόμαστε φυσικά ανώνυμες αλλά και επώνυμες καταγγελίες στην Εθνική Τηλεφωνική Γραμμή για τα Παιδιά, SOS 1056, μάλιστα, στην οποία μπορεί οποιοδήποτε να πάρει τηλέφωνο και να μας ενημερώσει, είτε ο ίδιος το βιώνει, είτε το ίδιο το παιδί το βιώνει, είτε είναι μάρτυρας ή έχει ακούσει. Λαμβάνουμε λοιπόν τέτοιου είδους καταγγελίες. Γίνονται επίσης επιτόπιες παρεμβάσεις, όπου επιτόπου εκεί πάει ένας άνθρωπος ειδικός από το χαμόγελο του παιδιού, ενημερώνονται οι αρμόδιες αρχές για να μπορέσει να βοηθήσει. Καθώς επίσης έχουμε και τα σπίτια όπου φιλοξενούνται παιδιά, τα σπίτια φιλοξενία μόνιμης αλλά και ημερήσιας φροντίδας. Φυσικά να σας πω ότι υπάρχει και το σπίτι του παιδιού και σε επίπεδο θεραπείας το σπίτι του παιδιού με το κέντρο συνηγορίας του παιδιού, όπου εκεί γίνονται θεραπείες στα παιδιά τα οποία έχουν υποστεί κάποιες μορφές κακοποίηση. Μάλιστα. Τι περιπτώσεις συνήθως είναι αυτές που παρουσιάζονται και έρχεται αντιμέτωπος ο οργανισμός όσον αφορά την παιδική κακοποίηση? Γενικότερα, επειδή η κακοποίηση έχει πολλές, έτσι, αν μπορούμε να το πούμε, εκδοχές, μπορεί να υπάρχει σωματική, λεκτική, συναισθηματική, σεξουαλική και όποια μορφή μπορεί να πάρει η βία. Πολύ συχνά ακούμε για όλες αυτές τις μορφές κακοποίησης. Σίγουρα ο τρόπος παρέμβασης είναι ο ίδιος. Ο τρόπος λοιπόν που θα βοηθήσουμε, ανεξαρτήτως της μορφής που έχει υποστεί ένα παιδί, είναι ο ίδιος. Επίσης, η συναισθηματική κακοποίηση
είναι η πιο δυσδιάκριτη, επειδή δεν αφήνει σημάδια, όπως η σωματική, επειδή είναι δύσκολο να αποδειχθεί. Και γι' αυτό θα πρέπει ακόμα περισσότερο να μπορούν τα παιδιά να μιλήσουν, να το βγάλουν από μέσα τους, χωρίς να χρειάζεται κάτι να φτάσει στη βία. Οποιοσδήποτε προβληματισμός, οτιδήποτε τα κάνει, να αισθανθούν άβολα ή αμήχανα. Μάλιστα. Μιλήσαμε για την κυριότερη δράση όσον αφορά την κακοποίηση, η οποία είναι η καμπάνια Μένει Μυστικό. Να αναφερθούμε λίγο και στις λοιπές δράσεις του οργανισμού, καθώς και στην ηλεκτρονική ιστοσελίδα, κατά την οποία μπορούν όλοι οι ενδιαφερόμενοι να ενημερώνονται για σημαντικά θέματα, να λαμβάνουν πληροφορίες για το πώς μπορούν να λάβουν βοήθεια ή πώς μπορούν να βοηθήσουν κάποιον άνθρωπο ή κάποιο παιδί το οποίο βρίσκεται σε δύσκολη κατάσταση. Πολύ ωραία. Μπορεί ο καθένας να μπαίνει και στην ιστοσελίδα του οργανισμού, το χαμόγελο του παιδιού, αλλά και στην ιστοσελίδα του Μένει Μυστικό, menimystiko.gr, για να μπορεί να ενημερωθεί ιδιαίτερως για αυτά τα θέματα. Επίσης, μπορεί να μας καλέσει και στην Εθνική Τηλεφωνική Γραμμή SOS για τα παιδιά, 1056, να λάβει θέματα, να λάβει κατευθύνσεις για διάφορα ζητήματα, γιατί παράλληλα λειτουργούν και άλλες γραμμές που σχετίζονται και με τις εξαφανίσεις, 116.000, που είναι ευρωπαϊκές. Η γραμμή που από την Ελλάδα τη λειτουργεί το χαμόγελο του παιδιού, αλλά και η γραμμή 116-111, γραμμή συμβουλευτικής. Τέλος, να σας πω ότι εάν κάποιο παιδί δεν είναι σε θέση να μας μιλήσει για διάφορους λόγους, υπάρχει εφαρμογή, το chat 1056, που αν δεν μπορεί το παιδί να μας μιλήσει, μπορεί να μας στείλει μήνυμα. Και να μιλήσουμε, να συνομιλήσουμε έτσι γραπτός. Μάλιστα. Κυρία Χαρδολούπα, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Πολύ.